Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube, εδώ που θέλω να το αισθάνεστε και δικό σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που μας καίει όλους και που άπειρες φορές μου έχετε ζητήσει να το αναλύσω. Αυτό λοιπόν θα κάνω, μικρή χώρη και διακόσμηση. Με ρωτάτε συνέχεια πολλές ερωτήσεις. Σπύρο, τι χρώματα να βάλω στο μικρό μου χώρο, τι έπιπλα να βάλω στο μικρό καθιστικό, τι να κάνω με τις κουρτίνες, τι να κάνω το παράθυρα. Σε αυτό το βίντεο ανοίγουμε την κατηγορία μικρό σπίτι και σας δείχνω κάποιες βασικές ιδέες και βασικές αρχές και συμβουλές για να το διακοσμήσετε και να το κάνετε πιο όμορφο και πιο μεγάλο από ποτέ. Φύγαμε! Και ξεκινάμε από τα βοηθητικά τραπεζάκια ή αλλιώς coffee table. Αντί λοιπόν να τοποθετήσετε σε έναν μικρό χώρο ένα μεγάλο coffee table, τοποθετήστε μαζί 2 ή 3 τραπεζάκια, το ένα μέσα στο άλλο. Ταρά, ταρά. Και έτσι θα γλιτώσετε πάρα πολύ χώρο όταν δεν τα χρησιμοποιείτε. Ταρά. Και όταν έχετε κόσμο και θέλετε περισσότερα, τότε ανοίγετε το μεγάλο τραπέζι, βγάζετε το μικρό τραπεζάκι και το πηγαίνετε όπου είναι ο κόσμος και όπου θέλετε. Πολλοί με ρωτάτε λοιπόν τι coffee table θα βάλετε στο καθιστικό σας. Είναι μικρό και είναι και θαυματουργό. Και αν δεν είστε και σίγουροι για το μέγεθος, σας τόλισα, μικρό το ένα μέσα στο άλλο, και το στυλ θα το βρείτε εσείς, θα ταιριάζει με το δικό σας σπίτι. Το επόμενο που σας έχω και έχει επίσης σχέση με τραπέζια είναι ότι καλό θα είναι για μικρούς χώρους να επιλέξετε έπιπλα τραπέζια, δηλαδή από plexiglass, γυαλί ή καθρέφτη. Από τα πιο συνηθισμένα προβλήματα που προκύπτουν σε μικρούς χώρους είναι ότι έχουν βαριά έπιπλα, τα οποία κάνουν τους μικρούς χώρους να δείχνουν ακόμα μικρότεροι, δημιουργώντας μια πολύ βαριά όψη σε όλο το περιβάλλον και σε όλη την ατμόσφαιρα. Μπορείτε λοιπόν να αντικαταστήσετε ένα ή περισσότερα έπιπλα με άλλα που αποτελούνται από plexiglass ή γυαλί ή καθρέφτη, όπως σας είπα. Μπορεί να έχουν το ίδιο μέγεθος και τον ίδιο όγκο, αλλά στο μάτι είναι αόρατα. Γιατί φυσικά μπορείς και βλέπεις μέσα από αυτά και είναι σαν να μην υπάρχουν. Αυτή η οφθαλμαπάτη θα κάνει τους χώρους σας να δείχνουν πιο ανάλαφροι και πιο μεγάλοι. Ιδανικά τέτοια έπιπλα είναι τα τραπέζια, τα τραπεζάκια, τα coffee tables και τα βοηθητικά τραπεζάκια. Φυσικά υπάρχουν και πολύ ωραίες καρέκλες από plexiglass και μεγαλύτερα τραπέζια από γυαλί. Όλα αυτά θα κάνουν για το μικρό σας χώρο θαύματα. Τώρα τι θα κάνετε με την τηλεόραση? Στηρίξτε την στον τοίχο. Σε ένα μικρό καθιστικό είναι προτιμότερο να εκμεταλλευτείτε το χώρο για να τοποθετήσετε ένα άλλο έπιπλο παρά να επιλέξετε ένα έπιπλο το οποίο μόνο και μόνο θα στηρίζει την τηλεόραση. Τώρα περνάμε στα διακοσμητικά αντικείμενα. Στους μικρούς χώρους καλό είναι να έχετε λίγα και καλά, όχι πάρα πολλά, γιατί πραγματικά θα πήξει στο σπίτι και δεν φαίνονται ωραία τα διακοσμητικά αντικείμενα όταν είναι πάρα πολλά στα μεγάλα σπίτια, πόσο μάλλον στα μικρά. Όσο πιο πολλά προσθέτετε, τόσο πιο πολύ μπουκώνετε τον χώρο, με αποτέλεσμα να δείχνει μικρότερος. Το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε για να του δώσετε στυλ είναι να χρησιμοποιήσετε διακοσμητικά και επιφάνειες με αντανάκλαση. Και γενικότερα αυτό να το θυμάστε, ότι οι επιφάνειες με αντανάκλαση, οι καθρέφτες, τα μεταλλικά, όλα αυτά κάνουν τους μικρούς χώρους να φαίνονται ακόμα μεγαλύτεροι, γιατί δεν είναι καθόλου βαριές αυτές οι επιφάνειες, είναι πολύ ανάλαφρες και η αντανάκλαση πάντα δίνει την ψευδαίσθηση ότι έχουμε περισσότερο χώρο. Για παράδειγμα, ένας διακοσμητικός δίσκος με καθρέφτη, ένα όμορφο μεταλλικό κυροπήγιο, ένα στυλάτο γυάλινο βάζο, πάρα πολύ ωραία γυάλινα κυροπήγια, όλα αυτά ή αντανακλάνε τις επιφάνειες ή το μάτι μας δεν τα διαβάζει καθόλου βαριά. Και τώρα που είμαστε σε αυτές τις επιφάνειες, πάμε σε κάτι πολύ βασικό, τους καθρέφτες. Ίσως το πιο βασικό απ' όλα. Οι καθρέφτες είναι τα απόλυτα αντικείμενα που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να διακοσμήσετε τους τοίχους σας και για να κάνετε έναν χώρο να δείχνει πιο φωτεινός και πιο μεγάλος. Προτιμήστε στρογγυλούς και καθρέφτες με καμπύλες σε κανόνιστα σχήματα. Εκτός από το ότι είναι πολύ στη μόδα, έχουν την τάση να χαρίζουν πολυτέλεια και πλαστικότητα στον χώρο. Ένα πολύ καλό σημείο για να τους τοποθετήσετε είναι απέναντι από παράθυρο ή μπαλκονόπορτα. Γιατί έτσι θα πολλαπλασιάσουν το φως της ημέρας, το τεχνητό φως που έχετε μέσα στο σπίτι, αλλά και η θέα από το παράθυρο, το έξω δηλαδή,
θα έρθει μέσα, θα είναι πάνω στον καθρέφτη και θα είναι σαν να έχετε δύο παράθυρα, σαν να έχετε κι άλλο ένα άνοιγμα μέσα στον χώρο. Καθρέφτες λοιπόν στους τοίχους, καθρέφτες επιφάνειες, καθρέφτες σε διακοσμητικά. Καλά, μην το κάνετε και σαν το στούντιο 54 και σας εγγυώμαι ότι ο χώρος θα δείχνει μεγαλύτερος. Η ιδέα που θα σας πω τώρα θα σας λύσει μία και καλή το πρόβλημα με τα καθίσματα. Σε ένα μικρό καθιστικό δεν χωράνε πάντα και καναπέδες και πολυθρόνες και καρεκλίτσες και όλα αυτά. Υπάρχει λοιπόν τρόπος να κερδίσετε επιπλέον καθίσματα χωρίς να κλείσετε το χώρο σας. Η λύση είναι τα πουφ και τα σκαμπό. Γίνετε πάνω απ' όλα δημιουργικοί με αυτά και χρησιμοποιήστε τα με ευελιξία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορείτε να τα μετατρέψετε ακόμα και σε βοηθητικά τραπεζάκια εάν επάνω τους τοποθετήσετε έναν ωραίο διακοσμητικό δίσκο. Έχετε εδώ πέρα το πουφ το πολύ όμορφο, το χρησιμοποιείτε για τραπεζάκι, έρχεται ένας άνθρωπος παραπάνω, βγάζετε το δίσκο και τον κάνετε θέση. Προσέξτε όμως καλά, δεν πρέπει ποτέ η επιφάνεια του πουφ ή του σκαμπό να είναι μικρότερη από το δίσκο. Δηλαδή δεν πρέπει ποτέ ο δίσκος να είναι μεγαλύτερος από την επιφάνεια του πουφ. Μόνο αυτό. Αυτό είναι και για αισθητικούς λόγους και για πρακτικούς, γιατί διαφορετικά ένας μεγαλύτερος δίσκος που εξέχει, κατά πάσα πιθανότητα, σας το λέω σίγουρα δηλαδή, θα πέσει, θα τον ρίξετε, θα σκοντάψετε και ό,τι έχετε βάλει πάνω θα γίνει κομμάτια. Ένας μικρός ενιαίος χώρος μπορεί να χωριστεί με δύο διαφορετικούς και πολύ απλούς τρόπους. Ο πρώτος είναι καθαρά ψυχολογικός, αλλά κάνει διαφορά. Ο δεύτερος είναι και λίγο πρακτικός. Ο πρώτος τρόπος είναι χρησιμοποιώντας χαλιά. Τα χαλιά θα δείξουν το σημείο και τα όρια πάνω στα οποία θα πατήσει για παράδειγμα το τραπέζι της κουζίνας, διαχωρίζοντάς το από τον χώρο του καθιστικού που μπορεί να βρίσκεται λίγο πιο δίπλα. Δεύτερος τρόπος, τοποθετήστε μία ραφιέρα. Πολλές φορές προκύπτει η ανάγκη σε μια γκαρσονιέρα ή σε ένα στούντιο να διαχωρίσουμε έναν ενιαίο χώρο για να έχουμε ξεχωριστά το κρεβάτι από τον καναπέ ή από ένα γραφείο. Ή κυρίως να αισθανόμαστε ψυχολογικά ότι είναι διαφορετικός ο χώρος. Ένας πολύ καλός τρόπος γι' αυτό και για να μην δείξει πολύ κλειστός ο χώρος, γιατί δεν θέλουμε ούτε να σηκώσουμε τοίχο, ούτε να βάλουμε βαριές κουρτίνες, είναι, εφόσον μπορείτε, να τοποθετήσετε μία ραφιέρα. Προσέξτε όμως να μην τη γεμίσετε όλη με κουτιά και με αντικείμενα, γιατί θα μοιάζει με τοίχο. Προσοχή, η ραφιέρα να μην είναι βαριά και να μην είναι πολύ μεγάλη. Προτιμήστε ραφιέρα με πιο λεπτά ράφια, με πιο κομψά στοιχεία, γενικότερα να είναι πιο ανάλαφρη. Και τώρα θα σας πω μια πολύ μεγάλη σοφία. Όσο μήκος έχει το πάτωμα, το ίδιο ακριβώς μήκος έχει και ο τοίχος σας. Σοφό έτσι, και έτσι σας το λέω όμως. Εάν λοιπόν δεν περισσεύει άλλος χώρος στο πάτωμα για να βάλετε έπιπλα, τότε μπορείτε να τοποθετήσετε ράφια στους τοίχους και να τα χρησιμοποιήσετε για διακόσμηση αλλά και για οργάνωση. Μικρό σπίτι έχετε, εκμεταλλευτείτε το ύψος λοιπόν, και γιατί είναι πολύ πρακτικό σαν λύση, αλλά και για να τονίσετε το ύψος του τοίχου. Έτσι, το βλέμμα θα πέφτει στον εντυπωσιακό τοίχο και θα ξεχνάει πόσο μικρό πάτωμα έχετε. Είναι ψυχολογικό το θέμα, καταλάβατε. Δηλαδή δεν θα λες πω, τι μικρό σπίτι που έχω, θα λες πω, τι μεγάλο τοίχο που έχω. Τώρα μπορεί να τα λέμε και να γελάμε, αλλά λίγο πολύ ψυχολογικά αυτό γίνεται. Διακοσμήστε τα ράφια με πίνακες, με έργα τέχνης, με βιβλία, προσθέστε φυτά, διακοσμητικά κουτιά, στα οποία μέσα θα πετάξετε όλα τα τσιζριμίτσι, το λέω όλη την ώρα. Και έτσι θα χαρίσετε ζωντάνια και φυσικά μην ξεχάσετε να βάλετε λίγες πιο προσωπικές πινελιές με κάποιες φωτογραφίες ή κάποια άλλα προσωπικά σας αντικείμενα. Μην φοβάστε τα μεγάλα αντικείμενα. Εντάξει, δεν είναι thriller, είναι απλά μεγάλα αντικείμενα. Μη φοβάστε να παίξετε με τις κλίμακες. Δεν σημαίνει ότι επειδή ο χώρος σας είναι μικρός, πρέπει και όλα να είναι μικροσκοπικά και τοσιοδούλικα και λες και έχετε δει από το σπίτι του Χόμπιτ. Όχι. Δεν θέλουμε έπιπλα γκουμούτσες παντού, αλλά μπορείτε να τοποθετήσετε ακόμα και ένα μεγάλο καναπέ για να κάνετε εντύπωση, αρκεί όμως, εδώ θέλω να προσέξετε, να μετριάσετε την κλίμακα και την ένταση στα υπόλοιπα έπιπλα και αντικείμενα. Με απλά λόγια αυτό που λέω, χρησιμοποιήστε ένα μεγάλο αντικείμενο, ένα μεγάλο καναπέ, μια μεγάλη πολυθρόνα, ένα μεγάλο φωτιστικό, αλλά όχι περισσότερα. Τα υπόλοιπα ρίχτε τα σε μέγεθος, ρίχτε τα σε ένταση. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και για τα διακοσμητικά και για τους πίνακες. Αντί να κρεμάσετε πολλά μικρά πινακάκια, μπορείτε να επιλέξετε έναν μεγάλο και επιβλητικό πίνακα στον καθιστικό ή την είσοδό σας. Σκεφτείτε δημιουργικά πάνω απ' όλα και μην εγκλωβίζεστε σε όλα όσα νομίζετε ότι πρέπει να κάνετε.
Όπου δεν υπάρχουν επιφάνειες για να οργανώσουμε τα πράγματά μας, τις δημιουργούμε. Τα ράφια σε σημεία όπου χρειάζεστε περισσότερο χώρο είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα. Μπορείτε να τοποθετήσετε μικρά ράφια πάνω από το πλυντήριο ρούχων και κάτω από τα ντουλάπια της κουζίνας. Θα εξοικονομήσετε πολύ χώρο και θα οργανώσετε καλύτερα τα πράγματά σας. Σε αυτά τα ράφια διαλέξτε όμορφα βαζάκια για τα μπαχαρικά ή για τον καφέ και τη ζάχαρη και στυλάτα καλάθια ή κουτιά για τα απορρυπαντικά σας. Σας το λέω και σας το ξαναλέω, αλλά η διακόσμηση με στυλάτα καλάθια αποθήκευσης είναι και στυλάτη και πρακτική. Στα μικρά σπίτια οι αποθηκευτικοί χώροι είναι περιορισμένοι και πολλές φορές δημιουργείται ακαταστασία από πράγματα που ναι μεν χρησιμοποιούμε, αλλά δεν έχουν σταθερή θέση ή απλά τα αφήνουμε όπου να είναι. Παντόφλες, τσάντες για τα ψώνια, μικρές κουβέρτες και γενικά μικρά αντικείμενα σκορπίζουν σε διάφορα σημεία. Τα στυλάτα καλάθια αποθήκευσης δίνουν λύση σε αυτό το πρόβλημα και συγχρόνως χαρίζουν πάρα πολύ στυλ στο σημείο που τα τοποθετείτε. Μεγάλη τάση είναι αυτά από φυσική πλέξη, όλα αυτά εδώ, τα οποία ταιριάζουν σχεδόν με όλα τα διακοσμητικά στυλ. Τα πολλά και έντονα μοτίβα και ειδικά μέσα σε ένα μικρό καθιστικό ή ένα μικρό χώρο είναι σίγουρο ότι θα σας κουράσουν και θα κάνουν το χώρο να φαίνεται και μικρότερος. Καλό είναι να τα χρησιμοποιείτε σε μικρές ποσότητες. Μπορείτε για παράδειγμα να τοποθετήσετε διακοσμητικά μαξιλάρια με μοτίβα σε ένα μονόχρωμο καναπέ ή πολυθρόνα. Επίσης μοτίβο μπορείτε να επιλέξετε και στα χαλιά. Επίσης μπορεί να έχετε ένα τοίχο με μια ταπετσαρία. Αλλά προσέξτε, όχι μοτίβα και στα χαλιά και στα έπιπλα και στα διακοσμητικά και στα μαξιλάρια και στην ταπετσαρία. Όχι. Αυτό θα κάνει το χώρο σας να φαίνεται πολύ μπουκωμένος και πολύ μικρός. Κουρτίνες τώρα. Κρεμάστε τις κουρτίνες σας όσο πιο ψηλά μπορείτε. Ο κανόνας αυτός θεωρείται νόμος για τα μικρά σπίτια. Εάν τα κουρτινόξυλα είναι ακριβώς πάνω από το κούφωμα του παραθύρου ή της μπαλκονόπορτας, ο χώρος δείχνει πιο μικρός. Όταν όμως βρίσκονται 15 με 20 εκατοστά κάτω από το ταβάνι, τότε αμέσως ο χώρος δείχνει πιο μεγάλος, πιο ψηλός και πιο ανάλαφρος, γιατί οι τοίχοι φαίνονται πιο ψηλοί και χάνεται η αίσθηση ότι ο χώρος είναι κλειστός. Καλό είναι επίσης να αποφύγετε τις βαριές κουρτίνες και τις κουρτίνες συσκότησης. Χρησιμοποιήστε ανάλαφρα υφάσματα, βουάλι υφάσματα, ημιδιάφανα, όλα αυτά που δεν θα βαρύνουν το χώρο σας και θα κάνουν το φως να μπαίνει μέσα, αλλά και το μάτι να μπορεί να βλέπει προς τα έξω, έστω και μέσα από την κουρτίνα. Τοποθετήστε επιδαπέδια και επιτραπέζια φωτιστικά. Όταν έχετε μόνο ένα φωτιστικό στην οροφή, σαφώς και επαρκεί για να φωτίσει το μικρό σας χώρο. Είναι όμως ιδανικό? Δεν είναι. Ο χώρος δείχνει flat, επίπεδος δηλαδή, και δεν ξεγελάει το μάτι. Και δείχνει και ακόμα πιο μικρός. Οι πολλαπλές πηγές φωτισμού δίνουν βάθος στο χώρο, δημιουργούν σκιές, που είναι πολύ σημαντικό για το μάτι να αρχίσει να βλέπει τα πράγματα διαφορετικά και να τα βλέπει και μεγαλύτερα, και χαρίζουν μια ήρεμη και μια πιο ζεστή ατμόσφαιρα στο σπίτι. Ειδικά στους μικρούς χώρους, τα επιδαπέδια και επιτραπέζια φωτιστικά είναι απαραίτητα. Τώρα ήρθε η στιγμή που θα ξεκουνήσω μερικούς και θα στεναχωρήσω κάποιους άλλους, αλλά τι να κάνουμε, είναι για το δικό σας καλό. Κάντε μια πολύ καλή εκαθάριση στα πράγματά σας. Είναι πολύ σημαντικό να ξεχωρίσετε αυτά που χρησιμοποιείτε και διπλά σημαντικό για εσάς που μένετε σε ένα μικρό σπίτι. Θα σας φανεί δύσκολο στην αρχή, αλλά στο τέλος θα νιώσετε πολύ καλύτερα. Οι χώροι σας θα αναπνέουν, θα δείχνουν πιο καλά οργανωμένοι, πιο καθαροί και εσείς θα είστε πολύ πιο χαρούμενοι που ζείτε μέσα σε αυτούς. Αυτά είχα να σας πω και να σας δείξω για σήμερα. Μην ξεχάσετε να μου γράψετε στα σχόλια τα δικά σας διακοσμητικά tips για μικρούς χώρους, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να τα διαβάζω. Και επίσης έχουμε φτιάξει εδώ πέρα μια όμορφη κοινότητα που βοηθάει ο ένας τον άλλον και μοιραζόμαστε τη γνώση. Να είστε καλά, να αγαπάτε τον εαυτό σας και το σπίτι σας φυσικά και να θυμάστε πως ό,τι δεν σας αρέσει, μαζί θα το αλλάξουμε. Bye!